Αφού λοιπόν έχουμε ανοίξει να φτιάξουμε ένα καινούριο project, ερχόμαστε στο βασικό πρόγραμμα λοιπόν, που βλέπετε στο κάτω μέρος έχει τα διάφορα track, στο από πάνω μέρος θα εμφανιστεί το βίντεο. Και υπάρχει ένα πράσινο κουμπάκι που λέει Import Media, δηλαδή εισαγωγή μέσου, εισαγωγή βίντεο, εικόνας, ήχου, το οποίο θα το πατήσουμε για να προσθέσουμε το βίντεο μας εδώ μπροστά. Βέβαια μπορούμε να πατήσουμε και το κόκκινο record που είναι πάνω αριστερά για να γράψουμε επιτόπου βίντεο. Πατάμε λοιπόν το Import Media και ψάχνουμε μέσα στους φακέλους του υπολογιστή να βρούμε το βίντεο που έχουμε ήδη τραβήξει και πατάμε άνοιγμα και μπαίνει ένα κουτάκι στη λίστα των media. Βλέπετε εδώ, το οποίο το πιάνουμε με αριστερό κλικ πατημένο και το σύρουμε στο κάτω μέρος του προγράμματος στο λεγόμενο track 1. Επίσης μπορούμε να το σύρουμε δεξιά και αριστερά. Τώρα μπορούμε να πατήσουμε το play και στο πάνω μέρος εδώ που βλέπετε να αρχίσει να παίζει. Ή να πατήσουμε το πελάκι αυτό για να πάει παρακάτω. Έτσι πατάμε stop. Τώρα αυτή η ένδειξη είναι σε ποιο δευτερόλεπτο βρίσκεται το καρέ του βίντεο. Μπορούμε να το σύρουμε δεξιά ή αριστερά. Και έχουμε τώρα μια επιλογή ακόμα που έχει να κάνει με το library, τη βιβλιοθήκη. Δηλαδή δυνατότητες έτοιμες που έχει το Camtasia από μόνο του, να βάλουμε εικονίδια, να βάλουμε ήχους, να βάλουμε έτοιμα βίντεο, mini βίντεο, ας το πούμε έτσι. Βλέπετε έχει πολλά εικονίδια που μπορούμε να συνθέσουμε διαφόρων ειδών. Τα ανοίγουμε τα βελάκια. Έχει τα intro, δηλαδή αυτά που μπαίνουν μέσα στο βίντεο μας. Μπορούμε να κάνουμε δεξί κλικ και να πατήσουμε προσθήκη στο track ή preview για να δούμε τι βίντεο ας πούμε είναι αυτό, τι ήχος είναι, τι εικονίδιο. Έτσι. Έχουμε να κάνουμε διάφορες εντολές πάνω σε αυτό το κομμάτι. Το οποίο βέβαια μπορούμε να το πιάσουμε και να το σύρουμε μέσα στο σκηνικό. Βλέπετε έχει πάει πάνω από το βασικό βίντεο. Τώρα αυτό επειδή δεν είναι ένα μόνο του αντικείμενο, αποτελείται από πολλά αντικείμενα τα οποία ξεδιπλώνονται. Βλέπετε πως πατάω σε αυτό το συμβολάκι του μοχρό, το σταυρουδάκι, και ξετυλίγεται. Το κάθε αντικείμενο από αυτά που μπαίνουν έχει διάφορες λεπτομέρειες στα δεξιά, ιδιότητες, το φόντο, το κείμενο. Οπότε αλλάζει ανά πάσα στιγμή. Τώρα, βλέπετε βάζουμε ένα άλλο όνομα και θα αλλάξει το κείμενο κατευθείαν. Να το πάμε και στην αρχή του. Θα πατήσουμε play. Θα δούμε λοιπόν τις αλλαγές να γίνονται τώρα. Αυτό τώρα έχει μια διάρκεια μέχρι εκεί πέρα που τελειώνει το κουτάκι. Αλλά έχει βέβαια και άλλα πράγματα όπως βλέπετε. Αυτά τα lower thirds που λέει εκεί είναι ότι όταν το πατήσουμε και βάλουμε στο βίντεο μας κάτι τέτοιο, είναι ένα τέτοιο σχήμα
που εμφανίζεται στο βίντεο, ενημερωτικό, μπορεί να χρησιμοποιηθεί για διάφορους σκοπούς, να εμφανιστεί ένα τηλέφωνο, ένα όνομα, έτσι. Ανάλογα βέβαια το βίντεο και το χρώμα που έχει το βίντεο μας, το φωτισμό. Κινούμενα background, με τον ίδιο τρόπο θα δούμε preview, να δούμε πώς θα εμφανίζεται. Έχει κάποια στάνταρ από το library του Camtasia. Οπότε με το που το εγκαταστήσουμε μπορούμε να παίξουμε με αυτό. Τώρα τα animations. Έχουμε διαφόρων ειδών animations. Με κείμενο, με διάφορα γραφικά, τα οποία πάλι τα σύρουμε μέσα στο σκηνικό, στο track 2-3, οπουδήποτε θέλουμε. Πάλι το καθένα, αφού είναι αυτό επιλεγμένο και είναι κίτρινο σαν περίγραμμα, δεν ξέρω αν το βλέπετε κάτω-κάτω, έχει το κάθε ένα τις ιδιότητές του. Έτσι μπορούμε να αλλάξουμε κείμενο, να αλλάξουμε μέγεθος, να αλλάξουμε χρώμα, να αλλάξουμε γενικότερα συμπεριφορά. Στίχηση του κειμένου. Ωραία. Και φαίνεται εδώ πώς θα φαίνεται μέσα στο track. Μπορούμε λοιπόν να κάνουμε δεξί κλικ σε αυτό το κομμάτι και να πατήσουμε delete αν θέλουμε και να ακυρωθεί, να σβηστεί. Ώστε να προσθέσουμε κάτι άλλο. Έχουμε να βάλουμε διάφορα βέλη, να βάλουμε διάφορα σχήματα, να εμφανίζονται δηλαδή μέσα στην εικόνα. Αυτό εδώ τώρα είναι πολύ χρήσιμο και είναι ένα εργαλείο για να θολώνει κάποιες περιοχές στο βίντεο που δεν θέλουμε να εμφανίζονται. Βλέπετε. Τώρα στα δεξιά μπορούμε να αριθμίσουμε το πόσο θολό θα είναι το κομμάτι αυτό του πλαισίου. Είναι το blur, το θόλωμα. Έτσι έχει διάφορες άλλες επιλογές που μπορούμε να πατήσουμε. Πάλι αν κάνουμε δεξί κλικ μπορούμε να πατήσουμε delete και να εξαφανιστεί. Μπορούμε να βάλουμε διάφορα ζωγραφιστά, ας το πούμε έτσι, σχήματα, τα οποία έχουν και μία κίνηση. Βλέπετε το μετακινώ. Και αν το βάλω αυτό να παίξει, θα εμφανίζεται σαν ένα βελάκι το οποίο ζωγραφίζεται αυτή τη στιγμή. Πάλι δεξί κλικ, delete. Και βλέπετε έχει και άλλα πράγματα. Αυτό εδώ ας πούμε είναι αν θέλουμε να παρουσιάσουμε μια συντόμευση στο πληκτρολόγιο σε σχέση με αυτά που δείχνουμε. Και στα δεξιά, εδώ ακριβώς, μπορούμε να καταγράψουμε τη συντόμευση αυτή η οποία θα εμφανιστεί εκεί στο κουτάκι. Αυτοματοποιημένα δηλαδή κάπως ας πούμε. Βλέπετε, έχει διάφορα στυλ. Με το που θα πατήσουμε ένα πλήκτρο, πιάνει κατευθείαν το πλήκτρο και το καταγράφει. Ας κάνουμε δεξί κλικ, delete πάλι. Αυτά ήταν λοιπόν τα animations. Μετά έχουμε τα transitions, δηλαδή τις μεταβάσεις από κομμάτι σε κομμάτι βίντεο. Βλέπετε έχει, όταν το σύρω κάτω στο βίντεο κυτρινίζει αυτό, έτσι ώστε να μας δείξει πού ακριβώς μπορούμε να το βάλουμε. Και έχει ένα μικρό πρασινουπό τετραγωνάκι στην αρχή. Αυτό μεγαλώνει αν θέλουμε, έτσι ώστε η μετάβαση να γίνει πιο ομαλά, να έχει πιο μεγάλη μετάβαση χρονικά. Για να το δούμε καλύτερα. Βλέπετε πώς γίνεται. Απλώς το πιάσαμε το fade και το σύραμε και κάτω. Στην αρχή.
Εδώ βέβαια μπορεί να είναι σκέτο fade, να είναι στριφογυριστό, να κάνει διάφορα πράγματα, μεταβάσεις από το ένα βίντεο στο άλλο, από τη μία εικόνα στην άλλη. Βλέπετε τη διαφορά τώρα, έτσι, γύρισε γύρω-γύρω. Λοιπόν, το πατάμε και το βγάζουμε από το σκηνικό μας. Τώρα, επόμενη επιλογή, συμπεριφορές. Τι συμπεριφορά θα έχει το κείμενο που θα είναι μέσα γραμμένο? Θα χοροπηδάει, θα κάνει κυκλάκια, θα κάνει αναπηδήσεις? Όλα αυτά λοιπόν τα διαλέγουμε από τις συμπεριφορές, τα behaviors. Λοιπόν, μετά από αυτό, το οποίο βέβαια βλέπετε μπορούμε να το πιάσουμε και να το σύρουμε, έχουμε τα annotations, animations, όπου εδώ είναι πολύ χρήσιμο αυτό, γιατί μας δείχνει τον τρόπο να ζουμάρουμε ένα συγκεκριμένο σημείο του βίντεο την ώρα που μιλάμε, έτσι ώστε να δει ο άνθρωπος με μεγαλύτερη προσοχή αυτό που θέλουμε να του δείξουμε. Και να πατήσουμε ξανά το scale to fit, ώστε να επανέλθει πάλι στο 100% από το σημείο που το έχουμε βάλει. Ένα πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο. Λοιπόν, επόμενη επιλογή. Στην περίπτωση που πατήσουμε το record, το πάνω κουμπάκι το κόκκινο αριστερά, εδώ επιλέγουμε, βλέπετε αυτό δεν μπορεί να συρθεί κάτω, επιλέγουμε πώς θέλουμε να συμπεριφέρεται το ποντίκι κατά την εγγραφή, ώστε να έχει μια ένδειξη και να βλέπει ο κόσμος που πρέπει να κάνω δεξί κλικ, που πρέπει να κάνω διπλό κλικ, τέλος πάντων, μέσα στο σκηνικό μου. Επόμενη εγγραφή είναι το voice narration, η αφήγηση, αυτή που κάνουμε και τώρα. Ρυθμίζουμε την ένταση της εγγραφής. Μπορούμε να επιλέξουμε από ποιο μικρόφωνο θα κάνει η εγγραφή στο πάνω μέρος. Και όταν πατήσουμε το start, ξεκινάει να γράφει. Τα επόμενα, τα audio εδώ, είναι αν θέλουμε να ανοίγει με fade ο ήχος ή όχι. Αν θέλουμε να διώξουμε κάποιο θόρυβο ή όχι. Και αν θέλουμε να πάμε τον ήχο λίγο πιο γρήγορα ή όχι. Αυτό το εικονίδιο το σύρουμε μέσα στον ήχο, ώστε αργότερα να μπορέσουμε να το ρυθμίσουμε. Και επιπλέον διάφορα άλλα εφέ εικόνας που πάλι και αυτά έχουν το clip speed, το οποίο είπαμε κάνει ένα βίντεο να πηγαίνει πιο γρήγορα ή πιο αργά. Μπορώ να βάλω υπότιτλους, έτσι. Γενικότερα λοιπόν το Camtasia σε ένα περίπου 15 λεπτό, αν κάποιος κάτσει και ασχοληθεί λίγο, το έχει μάθει, δεν είναι κάτι φοβερό, αρκεί να έχει το υλικό διαθέσιμο ώστε να μπορεί να το χρησιμοποιήσει άνετα. Εδώ λοιπόν τώρα βλέπετε το βίντεο αυτό που κάνουμε τώρα, πώς έχει τακτοποιηθεί στα track οι εικόνες. Βλέπετε έχουμε αλλάξει το χρόνο που θα εμφανίζεται η φωτογραφία. Έχουμε βάλει διάφορα transitions ώστε να φεύγει ομαλά από τη μία εικόνα στην άλλη ή από το ένα βίντεο στο άλλο. Κυρίως τώρα εδώ την εικόνα. Τι άλλο έχουμε κάνει? Έχουμε βάλει ένα αρχικό κινούμενο γραφικό.
Βλέπετε εδώ πέρα μπορούμε να το μετακινήσουμε τον ήχο να είναι ίσα με το αρχικό μουσικό κομμάτι. Κάνουμε δηλαδή αυτές τις τελικές πινελιές. Εδώ το εφέ, το blur, ώστε να θολώσουμε για ένα χρονικό διάστημα μια περιοχή στο βίντεό μας. Και βλέπετε εδώ τώρα υπάρχει, όταν το μετακινήσουμε προς το τέλος, το μετακινούμε σιγά σιγά, αλλά μπορούμε να πατήσουμε το zoom, να ξεζουμάρουμε ώστε να πάμε στο τέλος και να πάμε να βάλουμε μια τελική εικόνα και ένα τελικό ήχο σε εκείνο το σημείο. Βλέπετε το end music εδώ πέρα, το οποίο end music το κόψαμε από τους ήδη υπάρχοντες ήχους, και μια εικόνα για να κλείσει ομαλά το βίντεο που έχουμε φτιάξει. Δεν είναι, είπαμε, δύσκολο να μάθουμε το Camtasia. Βλέπετε εδώ μετακινούμε το δίχτυ στο χρόνο. Δεν είναι δύσκολο, θέλει λίγο υπομονή, απλά να τοποθετήσουμε στα σωστά σημεία την εικόνα εδώ στο τέλος, όπως βλέπετε, και διάφορα άλλα στοιχεία. Μέχρι το επόμενο βίντεο, σας χαιρετώ. Και δεν ξεχνάμε να κάνουμε εγγραφή και like στο κανάλι του asmathme.gr.